Σε κάποιους ανθρώπους η εμφάνιση των αυτιών τους είναι ιδιαίτερα αντιαισθητική. Σε άλλους είναι πεταχτά και σε κάποιους άλλους είναι δυσανάλογα μεγάλα σε σχέση με τα χαρακτηριστικά του προσώπου τους. Η οτοπλαστική είναι η επέμβαση εκείνη που μπορεί να διορθώσει αυτό το πρόβλημα και θεωρείται πλέον επέμβαση ρουτίνας. Όμως το αποτέλεσμα κρίνεται ικανοποιητικό αν και εφόσον είναι τόσο φυσικό ώστε δεν γίνεται αντιληπτή η παρέμβαση του πλαστικού χειρουργού. Βρισκόμαστε στο ιατρείο του γνωστού πλαστικού χειρουργού κ. Νόντα Καποσίτα. Και σε πολύ λίγο θα βρίσκεται εδώ ο Χρήστος, ο οποίος πριν από 2 μήνες υπευλήθη σε οτοπλαστική επέμβαση. Θα μας πει τα πάντα για τις ανησυχίες που είχε, θα δούμε φωτογραφίες του πριν από την επέμβαση και θα κρίνουμε τελικά αν το αποτέλεσμα είναι φυσικό ή όχι. Γεια σου Χρήστο. Γεια. Χαίρομαι πολύ που σε συναντώ. Κι εγώ. Σε περιμένουμε τώρα λίγη ώρα για να τελειώσω από το ραντεβού και είχαμε αγωνία γιατί θέλουμε να κάνουμε πάρα πολλές ερωτήσεις. Θέλουμε να μάθουμε πάρα πολλά. Από την πρώτη εικόνα, αυτό που βλέπω είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ φυσικό. Αλλά θέλω να ακούσω από σένα να μου τα πεις όλα για αυτή την εμπειρία. Δεν είναι πια μόνο γυναικεία υπόθεση. Νομίζω σε ένα μεγάλο βαθμό, ναι. Έχει πλέον πάψει να θεωρείται ταμπού. Αν και νομίζω ότι ένα ποσοστό ακόμη δυσκολεύεται ίσως να το αντιμετωπίσει, αλλά σε γενικές γραμμές έχει πάψει να θεωρείται ταμπού. Όλο και περισσότεροι άντρες καταφεύγουν στις πλαστικές επεμβάσεις για τις όποιες διορθώσεις θέλουν να κάνουν. Και αυτό είναι και το σωστό τελικά, γιατί η ομορφιά δεν είναι μόνο γυναικεία υπόθεση. Πρέπει να είναι και ανδρική υπόθεση. Και ό,τι μας ενοχλεί και ό,τι θέλουμε να αλλάξουμε για να αισθανόμαστε καλύτερα, πρέπει να το τολμούμε και να το κάνουμε, έτσι δεν είναι? Ναι, όσο πιο ωραίος γίνεται ένας άντρας, τόσο πιο ωραίες γυναίκες πιστεύω τραβάει δίπλα του. Σωστό, μου άρεσε αυτό. Σωστό. Γιατί ξέρεις και εμείς οι γυναίκες κάτι τέτοιο κάνουμε για το αντίθετο, για να προσελκύσουμε τους άντρες. Οπότε και εσείς σκέφτεστε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Πάμε όμως να μιλήσουμε λίγο για το δικό σου το πρόβλημα. Ποιο ήταν το πρόβλημα ακριβώς που είχες? Εγώ είχα πεταχτά αυτιά. Ναι. Όχι τόσο πολύ πεταχτά και τόσο έντονα, αλλά αρκετά σε σημείο να φαίνεται. Ναι. Και αρκετά σε σημείο για να ενοχλεί εσένα. Για να ενοχλεί εμένα κυρίως. Υπήρξαν και περιπτώσεις όπου με αντιμετώπισαν λίγο περίεργα, κυρίως στο σχολείο με τα παιδιά. Στο σχολείο, τα παιδιά είναι πολύ σκληρά. Ό,τι βλέπουν πρέπει να το πούνε. Το έπαιρνα περισσότερο προς τη μεριά του αστείου και ίσως τότε δεν με ενοχλούσε, νόμιζα, υποσυνείδητα. Σίγουρα λειτουργούσε αυτό μέσα υπέβος σου και αρνητικά. Όσο περνούσε ο καιρός μεγάλωνε. Και σκεφτόσουν έτσι πάντα πώς θα κόψεις τα μαλάκια σου, να είναι λίγο μακριά, να καλύπτουν τα αυτάκια. Ειδικά όταν κουρευόμουν τις πρώτες μέρες, το ένιωθα όλο και πιο έντονα. Μέχρι να μεγαλώσουν λίγο τα μαλλιά ή μέχρι να συνηθίσω εγώ την εικόνα του. Υπήρξαν και περίοδοι που τα άφηνα τα μαλλιά μου μακριά για να μην φαίνεται καθόλου. Υπήρχε λοιπόν αυτό λίγο έτσι μέσα σου και με τα χρόνια φτάνεις σε κάποιο σημείο. Άρχισα πλέον να θέλω να το διορθώσω. Εκεί γύρω στην ηλικία των 17-18 άρχισα να το σκέπτομαι. Σοβαρά να σκέπτομαι πλέον σοβαρά μία επέμβαση. Και άρχισα να ψάχνω περισσότερο να ενημερωθώ για το είδος της επέμβασης, για τις διαδικασίες που πρέπει να ακολουθηθούν και για το πώς μπορεί να γίνει και ποια είναι τα αποτελέσματα μιας τέτοιας επέμβασης. Βέβαια. Και σιγά σιγά να φτάσω στο σημείο να την κάνω. Και ήρθες λοιπόν και συνάντησες τον κύριο Καποσίτα, ναι. τον οποίο κύριο Καποσίτα είχα βρει μέσω ίντερνετ για τη διατηρή site και έχει ανεβάσει και άλλες φωτογραφίες από προηγούμενες επεμβάσεις του και το βιογραφικό του και το πώς κάνει τις επεμβάσεις. Μου άρεσε πολύ αυτό που διάβασα και είπα να τον συναντήσω από κοντά, να τα πούμε και face to face. Και όταν το συνάντησες και του είπες για το πρόβλημά σου, σου είπε περίπου ποιο θα είναι το αποτέλεσμα, τι ακριβώς θα κάνετε? Μου είπε ακριβώς τι θα κάνουμε. Δηλαδή ένιωσα την ώρα που μου μιλούσε ότι ζούσε την επέμβαση ουσιαστικά. Μου έλεγε ακριβώς τι θα κάνει. Μου είπε σε ποια θέση θα έρθουν πλέον, ποια θα είναι η τελική θέση μετά την επέμβαση. Έμεινα ικανοποιημένος από αυτά που μου είπε. Ήμουν από την αρχή, από αυτά που είχα διαβάσει, η προδιάθεση ήταν θετική. Ναι, αλλά ήσουν και λίγο αγχωμένος, φαντάζομαι. Η άγχος υπήρχε παντός όταν το κάνεις, είναι μια επέμβαση. Έτσι, είναι μια επέμβαση και ανησυχούς, φαντάζομαι, και για το αποτέλεσμα. Ναι, κυρίως για το αποτέλεσμα. Όλα αυτά μετά τη συνάντηση με τον γιατρό, σε έναν βαθμό μειώθηκαν αρκετά. Μειώθηκαν αρκετά. Το άγχος συνέχιζε να υπάρχει.
Γιατί επέμβαση είναι, τι να κάνουμε. Όπως να το κάνεις είναι επέμβαση. Ναι. Πάμε λοιπόν στη μέρα της επέμβασης, γιατί έχω πολλά να ρωτήσω. Αρχικά, ξέρεις, θέλω να μάθω, η επέμβαση αυτή γίνεται με τοπική ή με ολική νάρκωση? Γίνεται με τοπική. Με τοπική, Ουσιαστικά είσαι ξύπνιος κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Ακούς τον γιατρό με τους συνεργάτες του που συζητούν. Αυτό σε ηρεμεί κάπως, φαντάζομαι. Αυτό ναι, ηρεμεί, γιατί ακούς πράγματα που γίνονται και ξέρεις ότι γίνονται σωστά. Και είναι καλύτερο, πιστεύω, από το να ήσουν κοιμισμένος. Και να μην καταλαβαίνεις ακριβώς τι γίνεται. Σου έδινε λοιπόν μια ηρεμία αυτό. Αντιλαμβάνεσαι ότι το αποτέλεσμα είναι το επιθυμητό και μετά το πέρας της επέμβασης νιώθεις ότι έχει γίνει σωστή δουλειά και το άγχος μειώνεται πάρα πολύ. Χρήστο, να σε ρωτήσω κάτι. Όταν έγινε το ένα το αυτάκι, ας πούμε, αφού ήσουν ξύπνιος, σου Υπήρξε, έδειξε κάτι ο γιατρός? Χρησιμοποιεί ένα καθρεφτάκι ο γιατρός, να βλέπει ο ασθενής τι έχει κάνει ο γιατρός. Ναι. Ίσως να μην είναι αυτό ακριβώς που θες, ίσως να θες να γίνει κάποια περαιτέρω διόρθωση ή το οτιδήποτε άλλο. Ωραία μου ακούγεται αυτό. Είναι πολύ, πολύ καλό, πολύ έξυπνο. Πολύ ωραία. Και πόση ώρα κρατάει περίπου? Αν θυμάμαι καλά, κράτησε γύρω στα 45 λεπτά. Τόσο λίγο, Νομίζω κάπου. Από ό,τι θυμάμαι, δεν κράτησε πάρα πολύ. Τελειώνει λοιπόν η επέμβαση. Μπήκαν κάποιοι επίδεσμοι για να προστατευτούν τα αυτιά. Είχε τα ράματα, μετά τα ράματα μπήκαν οι επίδεσμοι στο όλο το περιμετρικά του κεφαλιού. Ναι. Και μετά ήμουν ελεύθερος να φύγω. Δεν χρειάστηκε να μείνω στην κλινική για καθόλου λοιπόν δεν μένει στην κλινική. 3/4 λοιπόν είναι η επέμβαση. Τοπική νάρκωση, τοπική αναισθησία. Δεν υπάρχει έντονος πόνος μετά. Και μετά το πέρας της δράσης του αναισθητικού δεν είναι τόσο έντονη η πόνη. Έπρεπε τώρα να κοιμάσαι κάπως συγκεκριμένα. Έπρεπε να μην τα πλακώνω με στο μαξιλάρι. Να σε ανάσκελα δηλαδή πάντα. Ή να βάζω το χέρι μου σε τέτοια θέση που το κενό που δημιουργείται μεταξύ χεριού και μαξιλαριού να πέφτει να κάθεται το αυτή. Αλλά δεν είναι κάτι, εντάξει, δεν είναι. Αυτό τώρα, αυτή η συγκεκριμένη στάση και η προσοχή ιδιαίτερη και ο επίδεσμος, πόσες μέρες έπρεπε να... Τους επιδέσμους τους είχα για 3 μέρες. Μόνο 3 μέρες. 3 μέρες. Μετά τις 3 μέρες έβγαλα τους επιδέσμους και μετά τις 8 μέρες έκοψα και τα ράματα. Ναι. Και ακούω τώρα, έκοψε τα ράματα. Πρώτη εικόνα, ποια είναι, πες μου. Η πρώτη εικόνα όταν έβγαλα τις επιδέσμους, με προετοίμασε και ο γιατρός βέβαια. Ναι. Όταν έβγαλα τις επιδέσμους, μου είπε συγκεκριμένα: τώρα που θα κοιταχτείς τον καθρέφτη, μην τρομάξεις, είναι λίγο πρισμένα. Α, ναι. Μετά από κάθε επέμβαση, φυσικό είναι να είναι λίγο πρισμένα. Δηλαδή, μόλις τελείωσε, αγχώθηκες. Αγχώθηκα πολύ. Λέω γιατρά, έτσι θα μείνουν. Αλλά σιγά ήδη από τις πρώτες κιόλας ώρες το πρίξιμο άρχισε να υποχωρεί. Και σου εξήγησε ο κ. Καποσίδης ότι το πρίξιμο θα υποχωρήσει και δεν είναι αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Τα ράματα θα έχει φύγει το πρίξιμο και όταν θα έρθεις πλέον για να κόψεις τα ράματα θα είναι τα αυτιά σου όπως θα πρέπει να είναι. Θέλω αρχικά να μου πεις εσύ πώς ένιωσες και μετά θέλω να περάσουμε να μου πεις ποιες ήταν οι αντιδράσεις όλων όσων σε είδανε. Ναι. Ένιωσα λίγο περίεργα στην αρχή. Γιατί τόσα χρόνια είχα συνηθίσει να βλέπω μια συγκεκριμένη εικόνα. Η αντιμετώπιση που είχα από τους ανθρώπους που βρίσκονται γύρω μου, από τους φίλους μου, ήταν φυσιολογική. Δεν υπήρξαν αντιδράσεις. Θέλω να μου πεις για εκείνους που δεν ήξεραν ότι θα έκανες αυτή την επέμβαση. Αυτοί που δεν ήξεραν ότι θα έκανα την επέμβαση, κάποιοι από αυτούς δεν κατάλαβαν ότι έκανα. Δεν κατάλαβαν τίποτα. Μου είπαν ότι δεν φαίνεται κάτι. Αυτοί που ήξεραν ότι θα κάνω επέμβαση και με είδαν μετά, είδα ότι τους άρεσε αυτό που είδαν. Ναι. Και δεν υπήρξε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα στη συμπεριφορά τους. Δεν άλλαξε κάτι, είναι κάτι φυσιολογικό. Πώς θα χαρακτηρίσεις όλη αυτή την εμπειρία, έγινε για καλό λοιπόν? Ναι, είναι πλέον μια απλή επέμβαση. Ο γιατρός το έχει σπουδάσει το αντικείμενο, ξέρει πολύ καλά τι κάνει. Είναι φοβερή η δουλειά του και σε μένα, αλλά και σε άτομα τα οποία έχει φωτογραφίες μέσα στο site και δείχνει τη δουλειά του. Και όπως είπα και στο ξεκίνημα, πραγματικά το αποτέλεσμα είναι σωστό, αν και εφόσον φαίνεται φυσικό. Και όπως βλέπω, το αποτέλεσμα σε ένα Χρήστο είναι πάρα πολύ φυσικό και πάρα πολύ ωραίο. Άρα όλοι πρέπει να τολμούμε να δοκιμάζουμε πράγματα, να κάνουμε πράγματα που θα μας κάνουν να νιώσουμε πιο καλά, να είμαστε πιο ωραίοι και πιο επιθυμητοί.